Ξεκίνησε το βίντεο. Λοιπόν, για σας παιδιά, σήμερα θα παίξω το Fortnite βίντεο μου με τον φίλο μου τον Νικόλα. Γεια σου φίλε μου Νικόλα. Πρώτο μάτς θα παίξουμε Battle Royale. Λοιπόν, άρα ξεκινάμε. Κάνε ready ρε Νικόλα. Okay. Ewan να κάνεις ready ρε. Άντε να δούμε. Ρε να μιλούμε κυπριακά, όχι στα ελληνικά κανονικά. Σε βουτάς ποιο. Да, εγώ προτιμάς να μιλούμε κυπριακά. Ναι ρε viewers, ρε γράψετε κάτω στα comments τι θέλετε να μιλούμε. Ελληνικά, όχι στα κυπριακή διαλέκτα. Λοιπόν ρε Νικόλα, πού πέφτουμε, ενώ που θέλεις πάμε. Οκ. Θέλεις προκόπη να πέσουμε κάπου που έχει πολλά άτομα και να γίνουμε tryhard. Εν έχει chance, εν έχει chance. Τι? Εν έχει chance μάνα. Οκ. Πάμε. Slurpees. Slurpee, οκ, μάλιστα. Μπορείς και πολύ shield. Ένα φιλάρο. Μάλιστα. Λοιπόν, κάνουμε thank τον bus driver. Ο bus driver εμένα μια μέρα με πέταξε από το λεωφορείο. Όχι στο Fortnite μιλάμε τώρα. Επίσης ο παππούς μου έχει 3 kills. Λοιπόν, άρα πέφτουμε εδώ στο Sleepy Swamps και πάμε. Ελπίζω να μην έχουμε πολύ competition γιατί να μας φάσει. Είναι και ο πρώτος μας μάτσο ρε Νικόλα. Εντάξει. Άκου φάση είναι χτες. Viewers, ακούτε φάση είναι χτες. Γράψετε στα κόμματα, είναι πολλά αστείο. Μπήκα reload και το random μου ήταν ένα τσιραλί μου. Γεια σου ρε, κατέβασα το Fortnite σήμερα πρώτο μου μάτς. Δηλαδή ότι να θα πάμε καλά. Ρε είδες ρε Νικόλα, για να δεις πόσο κακάνει τα random μου. Ρε, ακούω κάποιον να πέφτει και το πρώτο μου όπλο ήταν snipe. Μπορεί να πιάω το κουμπλό γραμμή. Δηλαδή πάνεις full shield πολλά γλυόρα. Εντάξει. Είμαι full shield αλλά τώρα πρέπει να βρω όπλα. Άι. Ήβρα έναν SMG και έχει έναν άτομο γραμμή. Έχω τον, έχει όπλα. Ρε, αρέσκει σου τον το... Έχεις το. Έχω τον. Δεν έκανα τον knock. Τον έκανα knock viewers. Γράψτε στα comments αν ήταν sick αυτό το kill. Μιλούμε είναι kill του FNCS. Το να το σκοτώσουμε τέγια να μην πιάσει τίποτε σαν να τη ζήσει. Φάτε την πουτσα μου γάμω την πάρα. Ρε, βάλα σου μάρκα θέλεις. Όχι, εν πιάνω ακόμα. Όχι, έχει πιο κάτω. Μπλε assault rifle. Μπλε. Και μου Βάλα βάλες. σου. Ναι, άντε βασικά πιάνω το. Πού είναι το assault rifle. Εντάξει, έχεις τις σφαίρες του. Έχεις τις σφαίρες του. Έχω μόνο μια. Σίγουρα αν μπορεί να στείλουν σφαίρες. Όχι του sniper. Α, το snipe. Αν έχεις. Και medkit. Medkit. Έχω
Πόσα έχω comment τώρα. Λοιπόν, viewers, γράψτε στα comment αν τα medkits είναι καλά kills. Ρε Προκόπη, πόσα πιστεύεις ότι πόσα like θα πάρει αυτό το βίντεο? Viewers, γράψτε στα comments πόσα likes πιστεύετε ότι θα πιάσει αυτό το βίντεο. Αλλά εγώ ψηφίζω ότι θα πάρουμε πάνω από 15.000 likes και 1.000.000 προβολές. Να ξέρετε γιατί βρίσκω shotgun. Έλα. Α, δόξα σοι. Μπράβο ρε. Ρε Αγγλάσο να μ' ακούσει το mic. Τα viewers δεν ακούσατε τίποτε. Κλείνετε τα αυτιά σας, δεν ακούσατε τίποτε. Είμαστε μέσα στον κύκλο, πολύ καλό σημάδι. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται δεν έχουμε άτομα πάνω μας, αυτό είναι πάρα πολύ καλό σημάδι. Γράψτε στα comments αν είναι ένα πολύ καλό αυτό σημάδι. Προκόπη, να σου μάθω μια shotgun να πιάσεις. Μπράβο Νικόλα, μοίρα και λίγο στους viewers. Γεια σας viewers. Πες λίγο εκείνο το πράγμα τα comments που λαλώ συνέχεια. Ποιο μετά. Γράψε ρε, εκείνο που λαλώ. Viewers, σας παρακαλώ, θέλω να γράψετε στα comments πόσο από τα 10 σας αρέσουν τα βίντεο του Προκόπη. Λυρούμε, σίγουρα θα πούνε 10 από τα 10. Μιλούμε, είναι πολύ καλά τα βίντεο του Προκόπη. Ακόμα και ο Προκόπης νικάει και τον Prime Ninja. Ο Prime Ninja τρώει πουτσα σε σχέση με ο Προκόπη. Όχι, βασικά θα πιάσουμε το Sniper γιατί κάνει παραπάνω μας. Κακό βήματα, κύριε Προκόπη. 2 κιόλις. Έλα τους πλύνουμε. Ήβραμε. Πάντως. Έχεις τη δόξα. Δέτε ένας. Ο άλλος δεν τζάμε να πει. Αφήσεις μου τον εμένα του Άιες μου τον εμένα ρε κόμπο. Έτσι, 139 headshot. Ρε βάζα μου τον αφήγεις εμένα. Και 139. Να σου την. Αφού τα άλλα κλέψες μου το. Τι λέει ρε, να σου την. Παιδιά, εγώ να σας υπομοιρήσω. Δεν είμαστε ο Νίκης Χέρτη, γι' αυτό δεν είμαστε family friendly. Μάλιστα. Κύριε Προκόπη, θέλει να πάμε Webbing Woods. Δεν έχει chance η κόλλα μου. Τώρα δεν μου έχει κάτι. Πάμε εδώ στον Dog Pound. Δεν πιάσανε το Snoop Dogg ακόμα. Οκ, πάμε να το πιάσουμε εμείς. Ντα, πάμε να τον πιάσουμε. Viewers, δεν ακούσατε τίποτε. Επίσης, γράψτε στα comments, αλλά αυτό το αστείο ήταν αστείο. Δεν ήταν πολύ αστείο, κύριε Νικόλα. Ναι, ήταν πάρα πολύ αστείο, Προκόπιε. Απού είναι ρε. Και ακούσα 63 headshot. Μόλις αυτός εδώ μου φάγε την πουτσα, παιδιά. Δεν το σκοτώσεις, εμποτζεί ο teammate του, πάμε. Πού είναι το. Πάμε. Ακολουθούμε αυτό το νουμπά εδώ. Δεν του μένει πολύ ζωή. Να του δώσω ακόμα 10 δευτερόλεπτα. Σκουτίσε. Έχει move pump, εγώ την κάνω φυσικά. Μαζί με big... Ρε Νικόλα, να πιάω big pot, όξα pump. Όξα medkit. Έχει μια big. Ποια medkit, γιατί εγώ βάζω στο 3 big. Είδασε. Όχι, εγώ το έβαλα για να δω το teammate. Τον βρήκα το teammate του παιδάκια και πάμε να τον κάνουμε clip. Να πάνε, μα το ζάμε έχει ένα τα μέσα σκότωσες τον είναι εσύ, είναι τέλος η πεθάνει. Αυτοκτονήσε. Παιδιά, έχουμε αυτοκτονία εδώ.
Προκόπη, έλα από εδώ για να σκοτώσουμε τον teammate του. Καρτέρα ένα λεπτό μάνα μου. Δεν το έχουμε 1500 πόντα Και shot με το sniper. Κι άλλος eliminated. Πού είναι βρε. Είπατε viewer. Καιρόστομ. Έχουμε ώρα. Έλα να λουτάρουμε λίγο. Εν έχει καλό λούτ ρε. Πού ξέρει, πρέπει κάτι άλλο. Παιδιά έχει τούβλα. Έχει ντράμκα. τούβλα. Όχι και ντράμκα. Έχει και ντράμκα. Εγώ πιάνω τα Πάμε να τούβλα. πιάσουμε το όπλο του Snoop Dogg. Να πάμε όξα θα πάμε ρε. Να πάμε ρε. Το Άκου άκου να μας. πάμε. Είμαστε στα κάτω, δεν είναι πράγμα και κάτω εκεί. Πόσα, Είναι 600 μέτρα ναι ωραία. Καρτουράμε και με άλλη ώρα ρε. Γιατί θέλει συντροφιά. Όχι ρε βλάκα, ας σε πουσιάρουν σκου άτομα να πεχάνει και σαν να έρθω και εγώ να πεχάνω. Αλλά κάνε λίγο γρήγορα Προκόπη. Έρχομαι γλύωρα ρε. Βρήκα αυτοκίνητο. Μπράβο, Είδες, θα έμπα πάμε πιο μέσα. γρήγορα. Έμπα μέσα να πιάσουμε. Αφού ήρθες. Ναι είμαι τα γιάδα με, απλά έλα. Αϊ, τσέρκα. Μπε. Εντάξει πάμε. Λίγο γλύωρα όμως ρε. Fortnite Γιάτ. Παιδιά γράψτε στα comments ποιο είναι το πιο thick Fortnite skin που υπήρξε ποτέ στο Fortnite. Προκόπη, νομίζω ότι παίζουν τον. Hey yo, τι εννοείς με το παίζουν το. Το Snoop Dogg, τι νόμιζες. Για να το μοντζάμε. Πρέπει πάμε σε αυτά τα παιδάκια να τους την παίξουμε. Κατέβα. Ω. Ω, δεν, Ω. περίμενε. Και εδώ teammate. Το δάμε. Δύο πράγμα. Κάτω ένα. Τι ήταν το third party ρε γαμώτο. Ρε. Πεθάναμε. Φύε ρε, φύε. Φύε. Όχι. Ρε ήταν third Καλό. party τούτο. Άντε, Προκόπη, πάμε να παίξουμε ραν. Δεν έχει chance, πάνε ρόμπι. Παιδεία. Άντε Προκόπη, τώρα τι θα παίξουμε. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε το βιλ... Όχι αστείευω, τώρα θα παίξουμε... πού είναι... Θα παίξουμε Rank Reload. Είναι το περίπτερο του Παπακωστή. Όχι. Θα πάμε τώρα στο χωριό του Μαμού. Ρε είμαστε βλάκας, δεν είδες το update. Όχι, δεν. Δεν ξέρω ότι αλλάσουν τα map που το map του περίπτερου του τούτου με το map του Μοχάμμα. Τώρα δηλαδή
Επέστρεψε πίσω το περίπου. Κάθε μισή ώρα αλλάσουν τα maps. Κάθε μισή ώρα. Ναι, ναι. What? Allora, όταν μπήκες, είναι το map του Παπα-Νικολή. Χατζικοστή ρε. Χατζικοστή ρε. Ρε, ποιος ψηφίζει, παιδιά, γράψε στα comments να ψηφίζετε ότι ο Νικόλας παίζει το βίλο του η ώρα 1 το πρωί. Ω, ρε, κάποιος ήβρε μήνυς. Προκόπη, έλα μισό λεπτάκι. Προκόπη. Ωραίο γιάτ, παιδιά. Θέλω βαθμολογία από τα 10. Μιλούμε είναι γιάτ, 10 από τα 10. Επέστρεψε το παλιό περίπτερο του Χατζικοστή. Παιδιά, εκεί που θα πάμε είναι το περίπτερο του Χατζικοστή. Όσοι δεν ξέρουν το περίπτερο του Χατζικοστή, είναι το πιο καλό drop spot. Ήξερα ότι στον Νικόλα, στο Παπα-Νικολή, ήβρα σκόμπλετσες, το ξέρεις Νικόλα. ναι, και εγώ βρήκα μύθι. Και τώρα Και εγώ έχουμε βρήκα 3 legendary και 2 mythical lucky και ένα άλλο πλάκα που είναι εδώ. Κόλλωσε το βρε Νικόλα. No. Χώμα μου διανό πιστόλι. Τώρα θα πιω τα μικρά μου. Α, τα μικρά μου. Μιλούμε εδώ, μόνο ο Νικόλας συμπέζει. Προκόπη, σ' ακούει κόσμος, φέρ' του λίγο πιο κόσμια. Α, ναι, παιδί, εσύ, ο Νικόλας να λέει την αλήθεια. Παιδιά, συγγνώμη, παιδιά. Θέλω να φερθώ τώρα λίγο πιο νόμιμα. Προκόπη, έχω σπλάσες, έλα. Βρες κανέναν AR. Όχι. Α, έτσι. Α, όχι, δεν το πιάνω εκείνο. Γιατί είναι καλό. Μια μαλακία. Μαλαγιά είναι πουλού. Άντε, άιζω να ανοίξω εγώ το chest ήταν. Εντάξει, είδες, θα ήταν. Είδες. Yes, το αγαπημένο μου. Εκεί είναι το σπίτι μου, δεν θα πάεις. Εκεί είναι η πουλά σου, θα πας. Δεν θα πάεις. Ω, η βράδυ εδώ θα με πιάνω εδώ, εντάξει. Νίκο γιο μου κάνεις το πουλό, Νίκο γιο. Ρε, έχει medkit. Έλα, πιάσου. Ντάρα στο μοιάω. Παιδιά, τώρα θα κάνουμε spray and pray. Βρήκα μπλέτσες, παιδιά, θα τα ανοίξω και θα δούμε τι είχαμε. Και βρήκα ένα Moth Twin Mag. Ω, μιλούμε, αυτό είναι σαν το φι. Ρε, ήβρα hunting rifle, έλα, πιάσει. Ντά, μείνει άλλο λίγο πάνω. Όχι ρε, δεν μπορούμε. Δεν μας αφήνει το παιχνίδι ρε. Ρε, πιάσε hunting rifle. Ω, είδα, άκουσα τον. Πες το push. Ένα hit. Να hit το ένα, ρε. Δεν έκανα. Με πιάσεις το loot μου αν επιτρέπετε.
Αφού σκόταμε και εμένα τούτη σκατένει γαμώ το μόνο έτσι ξέρω. Με έρτιζαμε ρε, με έρτιζαμε πάλι. Yes! Γι' αυτό με εγώ φεύγω μακριά. Ρε, έχει χάνον, δεν το ήξερα τι βάλαν. Ναι, έχει στον ένα update του loot. Έλα, έχω Ρε, σπλάτες. εσύ σου έρθει. Απομακρυνόμαστε. Έχει άτομο εκεί πάνω. Σπάμε ρε. Μπρος, 40. Μπρο, Τι είναι το spam ρε. ρε είχα μόνο να κάνω, τι να κάνω. Τι είναι τούτο ρε. Τι είναι τούτο ρε. Μόνο έτσι ξέρουν ρε. Μόνο έτσι ξέρουν. Κάμε ready. Да. Τι, προκόπη τι rank τι είσαι. Για silver ένα 18%. Εγώ silver 3,73%. Δεν κάμε ready. Εμπάτης. Παιδιά, ξέρετε τι έκανα στον Νικόλα χτες. Νικόλα, Ναι. ξέρεις τι σου έκανα χτες. Του έκανα του Νικόλα μια μυστική κίνηση που λέγεται Hop to go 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 go. Παιδιά, όλη μέρα ο Νικόλας στην παίζει. Παιδιά, μην ακούτε τον Προκόπη. Δεν πρέπει να βλέπετε τα βίντεο του, είναι πάρα πολύ κακός. Σκασμός βρε κακούλι. Θα σου τη βάλω, θα σου τη βάλει ο παππούς σου. Αυτά ήταν τα σοφάλογια του Προκόπη. Θα με λες Προκόπη Πουτσουπίου, όχι Προκόπιου. Τι, Γιατί Προκόπη? ο Πούτσος μου φαίνεται από το διαστημικό σταθμό. Όταν είναι κορτοβέλη, τη βλέπεις και από το φεγγάρι. Είμαι ο Νικόλας. Παιδιά, ξέρατε ότι ο Νικόλας στην αληθινή ζωή έχει αυτισμό. Παιδιά, μην ακούτε τον Προκόπη. Προκόπη, άλλαξε πάλι το map. Έλα, το emote. Όχι μας τα λάστιχα ρε. Γκιάτ, μιλάμε παιδιά. Γράψτε σε comments από πόσα στα 10 είναι αυτό το γκιάτ. Παιδιά, γράψτε σε comments ποιο skin θα θέλατε να γαμούσατε στην αληθινή ζωή.
Εσύ προκοπή ποια? Τσάνλι, 100% είναι το στάνταρ. On the screen to the right, to the pan, to the king, to the power of the dick. Παιδιά, θέλω να μου πείτε το τραγούδι του KSI από τα 10 πόσο παλαβό είναι. Μιλούμε από τα 10, θα είναι 11 βρε. 11. 11 από τα 10 παλαβό. Μιλούμε είναι η πιο μεγάλη μαλακία που ακούσα στη ζωή μου. Πάει φάση from the screen to the ring to the pen to the king with the crown of the blade on the drum when I ring. See I believe that if you sucked my cock. Ρε. Προκόπη, Έλα, τι μα. είπαμε? Τι είπαμε. Να γίνεις λίγο πιο κόσμιος. Α, ναι, προς family τους- friendly λεξία. Sorry παιδιά, τώρα θα γίνω family friendly. Προς τα παιδιά που Προκόπη παρακολουθούν μικρά παιδάκια. Σκάτα. Ενώ τέλεια. Γεια σας παιδάκια. Σήμερα θα παίξουμε τον κόκομέλον μας. Οι βραβλέτσες. Πούντο. Μπράβο Προκόπη. Θερμά Παιδιά, πείτε συγχαρητήρια. μπράβο στον Προκόπη. Αλλιώς θα γίνει βουτσοκόπη. Γαμπρό. Τι είναι μπρο? Ξέρεις τι κάνω εγώ. Γαμπρό τον Νικόλα. Δεν ήταν πολύ ώρα αυτό που είπες. Παιδιά, σε λίγο θα παίξουμε box fight και θα δείτε πως διαλύω τον Νικόλα. Θα το συθλίψω. Θα φάει Τι θα με κάνει? μια μεγάλη. Πώς είπες, τι είπες να με κάνεις? Θα φας μια μεγάλη από τον Προκόπη Προκοπή. Και θα είναι και πολύ μυαλή. Προκόπη, τι είπαμε? Θα τη βλέπεις και από άλλο γαλαξία. Ρε, να πιάω μέτκι την μπικ. Ρε, εγώ έχω 3 μέτκι και 6 σπλάζες. Να πιάω μπικ. Εντάξει. Έλα, η βρατζάλη μπήκτα. Όχι, είδας εγώ μια άλλη. On the screen, to the ring, to the pen, to the king, is my clock. Κοίτα τι πράγμα κάνουν οι κότσες. Αφήσ' το κάτω. Το μάζεψες. Αγιώ. Ναι. Μα, γιατί μου τυχαίνουν μόνο γκολο shotguns. Όχι λάμα. Ρε, έλα να αλλάσουμε, έλα. Όχι, εγώ κάνω το λάμα. Όχι το... τον... SMG. Τούμπα, δεν πια το λάμα. Ρε, θέλεις το χρυσό SMG. Φρικ, ήρθε το store. Ρε, κι άστο. Εντάξει. Και ό,τι έχει το λάμα. Θέλω τίποτα. Φρίκι παιδιά, αλλά δεν πειράζει γιατί το storm τώρα κάνει 1 το δευτερόλεπτο. Ξέρατε ότι αν πιάσετε μέσα στο για πάνω από 70, όχι βασικά πάνω από 69 ακριβώς δευτερόλεπτα θα φάτε την πίτσα του storm. Αλλά εδώ δεν αγχωνόμαστε, το έχουμε. Προκόπη, είμαστε στα 20 άτομα. Δεν πειράζει, δεν βλέπουμε πολλά. Τζαμελνίκ, suck my cock. Τζαμελνίκ, σε αγαπώ.
Αγάπη, τι είπαμε. Α, ναι, βοήθες. Ρε, ήβρες κάνα shotgun εκτός που παμ. Βασικά να κάνω παμ πάλι. Φα! Ρε, είδες κάνα medkit. Έχω, ναι, έλα. Full damage remove. Λέω δεν κάνε βάση το πράγμα. Παιδιά, αν γλάσσω θα τους στο mic. Έχει πον το πράγμα. Έχει πον το πράγμα δαμέ. Και όχι χιλάρι. Τι μου το... Ήπια το... Τόσα και κάμα το... Να μιλάω. Ρε, εσύ με τι να πιάσεις. Φουλάρι σου το health του το. Έτσι Οκ. θέλω κράτο, έτσι πήγε. Όχι, εγώ κράτω πλάσες, πιάμε έτσι. Είναι σαν σημαντικότες μπήκε. Προγάπη, Ναι. ακούω ένα που σου λέω. Ήβρα μπήκ τώρα. Fortnite νου. Υπάρχει ένα fight εδώ πέρα. Πάμε για third party. Μείνε εδώ που είσαι. Έχω και hand κάνω. Και εγώ έχω. Σε παίζουν, όχι θα μας παίζει. Ως κα... Ω, από πίσω μας. Don't No. do it. I'm not good. Άντεξε, εδώ 10 δευτερόλεπτα. Ρε Νικόλα. Βάλε φύγε. Στα 3, 2, 1. Μπράβο Νικόλα. Δεν πειράζει παιδιά, χάσαμε το λόγο. Γάμω το σύστ! Ενώ, γεια σας παιδιά, είμαι πολύ λυπημένο χάμω. Ενώ, τίποτε παιδιά, χάσαμε το loadout μας, είμαστε chill. Σίγουρα τώρα δεν πεθάνω έτσι από μέσα. Σίγουρα τώρα θέλω να κάνω race with. Oh yes, ωραίο όπλο. Ήβρα και από αυτό το σκατό Νικόλα. Έλα Νικόλα μου. Πού είσαι Νικόλα, έλα. Έλα δαμέ ρε. Τι. Έλα. Έλα. Έρχομαι. Να το σύρω, α. Ναι, βάζω. Μάλιστα. Ρε Νικόλα, να κάνουμε λίγο camping. Οκ, μείνε εδώ που είσαι. Ακολούθα, όχι, ακολούθα. Θα το πιάσεις. Όχι, πιάσε. Μείναν 10 άτομα. Ρε, πάμε στα πλάι επομένα. Όχι, ακολούθαν. Λοιπόν, θα σου δείξω έναν τόπο για κάμπινγκ. Εδώ, θα μείνουμε εδώ. Βασικά, όχι, θα πάω την άλλη. Εδώ. Θα δοκιμάσω. Όχι, βασικά, Νικόλα, έλα. Όχι, μείνε εδώ. Εντάξει, οκ. Εν έχω πολλά καλό FNCS loadout. Είδες, είμαστε πάλι μέσα στον κύκλο. Αχα.
Είμαστε 2-2. Ναι, μείνε δάμε. Μείνε δάμε. Και υπολογίστε τώρα κάπου ήταν στο άκρια του Paradise Palms. Και μόνο να κλείσει ο λαός, να κλείσει ο κύκλος προς τα ποτά. Και να έρθουν και να τους κάνουν jumpscare. Είδες, πάλι είμαστε μέσα κύκλο. Είδα τους. Πού τους είδες? Για μένα και μετακινούνται προς τα ποτά. Μείνε μέσα στο θάμνο, μείνε μέσα στο θάμνο. Ρε κάνω βίντεο τώρα 35 λεπτά. Viewers, πείτε μου τώρα αν είναι καλό το βίντεο μέσα στα γαμημένα comments. Συμφωνείς ρε Νικόλα? Είμαστε στη ζώνη 7. Αμάν θα πελάνω. Είμαστε στη ζώνη... Ρε Νικόλα, ήσαν κλάσσα να ακούσεις το mic. Αχ, κλάσσα. Viewers, έκλασα. Γράψατε στα comments πόσο βρωμερός είναι ο πόρτος μου από τα 10. Λοιπόν, παιδιά. Μίλε εδώ που είσαι. Ρε μαλάκες παιδιά, μια στενά σπινάξει μου που θωρείτε εδώ πάνε Ρε, ακούω βήματα, ακούω βήματα. Είναι που πίσω. Είδα μας, εδώ ζάμε. Να μετακινηθούμε λάλης. Εμάς ήταν όμως. Μείνε δάμε, μείνε μες στη μέση. Τι κάνουν για αφού είναι χαλάτα. Αλλά που ξέρεις τι μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι ας πούμε ένα βιτρία. Ενώ σου... Όσοι κατά πυροβολήσα καταλάβει. Όχι μας είδε. Και έναν πας στη σκεπή. Έφυγε. Εμάς είδε. Ρε, σε πήραν πολλά φοήθηκα που πυροβολήσα κατά λάθος. Ρε, το. Άνοιξε πι. Έκανε ρε με το common και έκανε μου 200. Με το common και έκανε μου 200. Έγινεται ρε, μόνο hackers δεν είμαι στο Fortnite. Πάμε να προκόπη, σε προκαλώ. Τι? Σε προκαλώ να βγαίνω. Μάλιστα, παιδιά, γράψτε στα comments από τώρα, αλλιώς θα έρθω στο σπίτι σας και θα σας γαμίσω στο κολλή και πείτε μου αν νομίζετε ότι θα φάει πουτσα ο Νικόλας. Και για αυτούς τους μικρούς θεατές μας, αν δεν γνωρίζετε τι είναι η πουτσα, είναι ένας μεγάλος βιλ που βασικά είναι η πουλού. Προκόπη. Ναι. Ακούστε, viewers. Like, όποιοι πιστεύουν ότι θα νικήσω εγώ στο ένα Βιέννα. Subscribe, όποιος νομίζετε όποιοι νομίζουν ότι θα νικήσει ο Προκόπης. Καλό. Έβαλαν την Ice Spice στο Fortnite. Μα τα βυζούθηκια έχει. Ενώ τίποτε viewers, τίποτε... She a baddie, she know she a 10. She turn up the spot. Ω,
Slim Shady. Παιδιά, ήρθα. Προκόπη, κάνε random rule, random loot. Fortnite! Ο φίλος μου παίζει από το άχρηστο PlayStation 4 και κάνει 15 ώρες να μπει. Και εγώ παίζω με τις μπάλες μου, ώσπου να περιμένω να μπει. Επιτέλους μπήκε. Λοιπόν, κοιτάτε πώς θα διαλύσω τον Νικόλα. Πάμε κλασικό. Κλασικό ρε βλάκα. Random είπα. Κλασικό. Yes. Παιδιά, επειδή ήταν ο πρώτος γύρος και σπάμαρε και ο Νικόλας που μόνο έτσι ξέρει. Ναι, ναι. Προκόπη, όταν ανεβεί αυτό το βίντεο θέλω να μου το στείλεις. Μάλιστα. Κόσε του το τρεφιέτο. Είναι ένας φίλος μου, πήγαινε, δεν του στείλα. Θέλει να το βάλουμε στο πόδιο. Όχι, όχι. Κάμε να το Ναι. κλικ. Ρε μισό λεπτό να του στείλω ένα μήνυμα. Πες του πάνε σωθιά. Περίμενε. Πες ότι Ρε κάνω με βίντεο. παίξεις. Με παίξεις. Εντάξει θα σε παίξω αστερός. Σε βλέπω. Όχι. Προκόπη, δεν ήταν δίκαιο αυτό που έκανες. Μόνης με έκανες. Εγώ δεν έπαιζα. Τι λες? Παιδιά. Ρε, περίμενε. Fortnite Noob, so Μισό λεπτούι. Απλώς ξεκινήθηκα πηγαίνω στο. Έλα, ντά. Dale, ves. Μπρο, μόνο έτσι είναι η κάτι. Έχω ύψος. Ui! Πώς με κάνεις κακόσα ρε με το aim assist σου. 156. Ρε, ήσουν απλό τσάμε, είχα κάνει σε τη βράση.
Οκ. Γαμώ το τά. Όχι ρε. Παιδιά! Γράψτε το στα ένα comment αν ήταν αυτό το ωραίο shot είτε το πιο καλό headset. Προκόβη, θέλω να μου στείλεις το βίντεο. Ένα στο στυλ. Ύστερα. Όχι. Ρε, πάτησα το R2 και μου έκανε. Remote, οκ. Παιδιά, τώρα θα δείτε τον Νικόλα πώς κάνει full box στον Προκόπη. Νικόλα, τελευταίο γύρο να σταματήσω το βίντεο και να συνεχίσουμε να παίζουμε. Όχι, πάμε round 10 και μετά. Οκ. Τι είναι το ρε μέσα από τους στίχους. Μέσα από τους στίχους. Α, γκρίδι. Γκρίτι, έκανες μου εσύ, κάνα σου και εγώ. Έχω τον γκρίδι ρε βλάκα. Τι ήρθε να σου κάνω. Μα, να μου πάρει, μπορεί να μου πάρει το 10 GB το βίντεο, αλλά ευτυχώς εγώ 2,5. Τι έτοιμο ρε, γαμώ το AR, εν το φτιάχνεις τον AR μάλλον. Παίξουμε κανονικά και κανόνες Τι ήρθε να σου κάνω, πυροβολούσας με πυροβολούσας. Έχω ένα το crosshair πάνω σου και δεν βρίσκε. Αρέ, custom το crosshair μπούσεις. Καλό. Α, εντάξει ρε, μέσα από τους στίχους. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, τελευταίος γύρος. Τώρα θα παίξουμε tryhard και οι δύο μας. Έλα, Προκόπη. Άντε ρε, είναι tryhard τούτο, μόνο σπαμάρεις και μακριά ξέρει. Μόνον έτσι ξέρει ρε με το... Ακόμα ένα γύρο παιδιά, γιατί ο Νικόλας δεν ξέρει τι σημαίνει κανονικό box fight. Ξέρει μόνο με το aim assist του να σπαμάρει που είναι πολύ μακριά. Ναι ρε, εσύ απλώς επειδή να μετακινηθείς, τι ήταν να κάνω, να σε παίξω. Να σου την παίξω. Ρε Νικόλα, αν καταλάβεις ρε τι θέλω να πω τώρα. Παίζουμε κανονικά, παίζουμε σαν τα μωρά ρε. Α, τον πάρει να πάει να μου σπαμάρει.
Λοιπόν, γεια σας παιδιά, πες και εσείς στους viewers μας, γεια Νικόλα. Γεια σας, viewers. Γεια σας. Άλλη φορά θα Ευχόμαστε να έχετε μια καλή μέρα και καλή νύχτα.